Για τις ανάγκες του σημερινού βίντεο θα παραμείνουμε στην πανέμορφη Αθήνα. Μια πόλη γεμάτη ιστορία με μοντέρνες γειτονιές και γραφικά σοκάκια. Όμως η κατάσταση σε ορισμένες περιοχές της Αθήνας είναι ανησυχητική. Καθώς οι επιθέσεις λεωφορείων, οι κλοπές κινητών και μικροποσών, σε συνδυασμό με την αυξημένη παραβατικότητα και την έλλειψη αστυνόμευσης, εντείνουν το αίσθημα της ανασφάλειας. Και σήμερα το βράδυ θα χρησιμοποιήσουμε το πιο επικίνδυνο μέσο μαζικής μεταφοράς της πόλης, το οποίο αναγκάζονται καθημερινά να χρησιμοποιήσουν αθώοι πολίτες πολλές φορές με κίνδυνο της ίδιας τους της ζωής. Κανόνας ένας και μοναδικός, να είμαι απόλυτα ειλικρινής όπως πάντα άλλωστε. Φυσικά η διαδρομή που θα ακολουθήσουμε με το περιβόητο λεωφορείο θα μας οδηγήσει στο κέντρο της Αθήνας, όπου θα συμμετάσχουμε σε μια συγκέντρωση διαμαρτυρίας για τα αδικοχαμένα παιδιά των τεμπών. Στόχος μας είναι να βγούμε ασφαλείς και να εξετάσουμε αν ισχύουν όλες αυτές οι φήμες. Τέλος, θα διαχειριστούμε την κατάσταση με τον πιο ασφαλή τρόπο, ώστε αν συναντήσετε κάποιο περίεργο περιστατικό να ξέρετε πώς να αντιδράσετε. Η ώρα είναι 9:40 και έχουμε έρθει στο Μενίδη και συγκεκριμένα στη στάση Λιωσίων για να πάρουμε το Α10 που έρχεται ανά πάσα στιγμή. Λοιπόν, μάγκες, είστε κάτοικοι του Μενιδίου εδώ? Τέλεια. Θέλω να σας ρωτήσω για ένα λεωφορείο Α10. Είναι επικίνδυνο μέσα κλπ? Εννοείται, πολύ επικίνδυνο είναι. Για πες. Όχι, τώρα δεν είναι. Έχει αστυνομία. Εντάξει, τώρα Μέσα έχει αστυνομία. Τώρα που βάλουν αστυνομικούς πιστεύω θα είναι καλύτερα. Θα έχει μέσα αστυνομικούς. Ναι. Ήδη έχουν μπει. Δεν παίρνουν πίσω. Οκ. Αυτό ήρθα να ελέγξω που παίζει εδώ πέρα. Αλλά εφόσον έχει αστυνομία, μια χαρά. Η άποψή μου δεν πιστεύω ότι και δεν μπορούν να κάνουν και κάτι άμα είναι 30 άτομα που είναι ναρκωμανείς. Έχει μόνο ναρκωμανείς ή έχει και ληστές, τι έχει? Έχει. Πανταφωνιστές, Ναι, εννοείται. Ευχαριστώ πάρα πολύ, μάγκες. Να είστε καλά. Μόνο Μενίδη. Να είστε καλά. Μπαίνοντας μέσα, αυτό που αντίκρισα δεν φαινόταν ανησυχητικό, περίεργο ή ακόμη και επικίνδυνο, τουλάχιστον εξ αρχής. Η διαδρομή διαρκεί γύρω στα 40 λεπτά μέχρι τον σταθμό Λαρίσης και έχει αρκετές στάσεις όπου ανεβοκατεβαίνει συνέχεια κόσμος. Βρίσκεται μπροστά από το λεωφορείο στη γραμμή Β10. Στη γραμμή αυτή μαχαιρώθηκε ένας επιβάτης. Αυτή η σκληρή φωτογραφία με το ματωμένο λεωφορείο είναι ότι κατάφερε να καταγράψει από το κινητό του τηλέφωνο ο οδηγός του λεωφορείου Α10 όταν ένας επίδοξος ληστής μαχαίρωσε έναν επιβάτη για να του αποσπάσει μόνο μερικά ευρώ από το πορτοφόλι. Αντιστάθηκε ο επιβάτης, ήρθαν σε συμπλοκή, έβγαλε μαχαίρι και τον μαχαίρωσε. Αρχικά να πούμε ότι δεν βλέπω αστυνομία μέσα. Έτσι. Οπότε να αρχίσουμε να ανησυχούμε, λέτε. Είναι άδειο. Έχει μια κυρία εδώ μπροστά που δεν τη βλέπω και στα καλύτερά της. Αλλά είναι γενικά άδειο. Δυστυχώς, το εσωτερικό του είναι γεμάτο από σκουπίδια που έχουν πετάξει ασυνείδητοι άνθρωποι. Κάτι που σίγουρα θέλουν να πιστεύω ότι δεν κάνουν και στα σπίτια τους. Έτσι, χωρίς να χάσω καθόλου χρόνο, σηκώθηκα και άρχισα να το εξερευνώ σπιθαμή προς σπιθαμή. Ρωτώντας μάλιστα όσους περισσότερους επιβάτες μπορούσα που το χρησιμοποιούν σε καθημερινή βάση. Ρωτήσω κάτι. Εδώ πέρα είναι επικίνδυνο αυτό το λεωφοριάκι. Πώς το βλέπετε? Και επικίνδυνο δεν είναι. Δεν είναι. Απλά τα παιδιά που μένουν μέσα από κάθονται ήσυχα. Δεν κάθονται ήσυχα. Σκέφτονται να κάνουν οποιαδήποτε βλακεία στο Πληστία π.χ. και έτσι. Α, χαζομάρες. παραδείγματος χάρη. Πάνε να ψωνίσουν για να πιούν. Κατάλαβες. Ναι. Πάνε να ψωνίσουν και να πιούν. Ναι. Γιατί δεν κάθονται να πιούν στο χωράφι Και μπαίνουν εδώ μέσα στο λεωφορείο. Έλατε, που το παίρνει κόσμος να πάει στη δουλειά του αυτό, έτσι. Πες μου εσύ, γιατί το κάνουν αυτό? Και το κράτος, τίποτα. αν εμείς Ναι. δεν είμαστε υπεύθυνοι του εαυτού μας, το κράτος τι θα κάνει? Ναι, να είναι από πίσω από όλους. Έλατε. Είναι και αυτό μια άποψη. Βλέπουμε το χωροφύλακα δίπλα μας πάντα. Έλατε. Είναι λογικό να κάνουν ό,τι κάνουν εδώ πέρα. Πάνε έξω σε μια γωνία, ρε φίλε, ή να πας σε ένα κέντρο εξάρτησης. Για ποιο λόγο να δίνουν δικαιώματα? Αυτό. Καταλαβαίνω. Εντάξει, είναι βέβαια, τραβάνε και αυτοί το ζόρι τους στο κουπάκι τους. Τραβάνε, το δέχομαι. Εδώ έφαγα μια σφαλιάρα από την πόρτα, μην δίνετε σημασία. Ναι, τραβάνε το ζόρι τους κι αυτοί. Τραβάνε, αλλά γιατί όμως να δείχνονται, γιατί? Δεν υπάρχει λόγο. Προκαλούν. Λοιπόν, πόσο χρόνο είσαι? 15. 15. Παίρνεις καθημερινά αυτό το λεωφορείο? Συνέχεια, ναι. Και είναι επικίνδυνο? Με έχουν κλέψει μια φορά. Όχι, ρε μάγκα. Αλήθεια, πώς, για πες. Κρατώ μια μέρα έτσι. Ναι. Και η τσέπη ξέρεις τώρα είναι ανοιχτή. Οκ. Είναι έτσι. Ναι. Μου πάει ένας μπε τσέπη, τον βλέπω, τρέχει και δεν τον προλαμβάνω. Όχι, ρε μάγκα. Είχες πράγματα μέσα, λεφτά? Είχα το κινητό. Και τώρα σε βλέπω τίποτα, όλα ίσα ίσα. Τώρα άλλο κινητό. Ενώ τα προσέξεις περισσότερο τα πράγματα από την τελευταία φορά. Ναι. Τα προσέξεις, αγόρι μου, πάρα πολύ.
σε καλά. Αυτό που σας προτείνω είναι να κάθεστε όσο πιο κοντά στον οδηγό γίνεται. Να έχετε τα χέρια σας στις τσέπες και τα αντικείμενά σας και να μην κρατάτε χρήματα ή κάτι αξία στα χέρια ή σε εμφανές σημείο. Όλα καλά! Μπράβο. Δεν θα φαίνεσαι, μην αγχώνεσαι. Τι περίμενε. Μην αγχώνεσαι. Να, εδώ θα κάτσουμε δίπλα με τις κυρίες. Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Μια φορά. Τι κάνεις εσύ? Τι κάνω, βλέπω έτσι εδώ λίγο αυτό το λεωφορείο που πάει όλη τη διαδρομή γενικά. Έχει χρήστες. Ναι, έχει Όλοι, γι' αυτό σας λέω, βρε, πείτε μια κουβέντα να το δείξουμε στον κόσμο. Καλό είναι. Γίνεται χαμός εδώ από χρήστες. Ξέρω. Είναι από την Αγγλία, Δεν περάω καλά, Από την Αγγλία. Αλλά χαμός το λέω παρέω μερικές φορές, σίγουρα. Να ρωτήσω κάτι, πόσες στάσεις έχει ακόμα? Πολλές, Μέχρι σταθμό, θα το πάω όλο, να δω τα πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νέα Ιωνία. Και πας σπίτι τώρα. Καλή συνέχεια, αδερφέ μου. Ευχαριστώ, φίλε. Να είσαι καλά. Για να προσέχεις. Η μόνη διαφορά από οποιοδήποτε άλλο λεωφορείο είναι ότι γεμίζει καθημερινά ανεξαρτήτως ώρας της ημέρας με τοξικομανείς που κατευθύνονται στο μενίδι χωρίς εισιτήριο, προκειμένου να προμηθευτούν φθηνά και κάθε λογισταρ***κα από αρκετά σπίτια κοντά στον καταβλισμό των Ρωμά. Όλο το δρομολόγιο είναι περίπου 40 λεπτά που θα ακολουθήσουμε. Και τέλος θα φτάσουμε στο σταθμό Λαρίσης. Ευελπιστώ μέχρι εκείνη τη στιγμή να μην έχουμε πάθει κάτι. Φυσικά συνέχισα μια φιλική κουβέντα με τους επιβάτες μέχρι που... You smell nice. What? I smell nice. Thanks a lot. Γυρίζω και ωραία, το ακούσατε? Αυτό που έμενε να κάνω καθώς πλησίαζε η ώρα της αποβίβασης ήταν να ρωτήσω και έναν αλλοδαπό επιβάτη για να μας πει και τη δική του εμπειρία από το λεωφορείο. Σε κάνω παρέα λίγο? Ναι, ωραίος. εννοείται. Από Πακιστάν? Ναι, Πακιστάν. Ωραία, και τώρα πας στη δουλειά σου, πας σπίτι σου, πού πας? Πάω σπίτι. Πας σπίτι. Ναι. Εδώ πέρα έχεις δει ποτέ σκηνικά, τίποτα έτσι, ληστείες, μαχές? Όχι. Τίποτα, δεν κάνω ούτε νησία ούτε τίποτα. Όχι εσύ, βρε. Πάλι, άμα έχεις δει. Εγώ δεν το βλέπω, φίλε. Δεν έχεις δει. Τι κάνει άλλο, δεν με νοιάζει. Δεν ασχολείσαι. Ναι. Ωραίος. Καλύτερο αυτό. Κοιτάμε τη δουλίτσα μας. Ναι. Δεν κοιτάμε ευθεία. Ναι. Έτσι, κι όμως μας ενοχλήσει, απλά δείχνουμε ότι δεν φοβόμαστε. Ναι. Γιατί άμα δείξεις ότι φοβάσαι, Ναι. ο άλλος θα σε κάνει έτσι, κατάλαβες? Ναι. Κράτα αυτό. Εγώ δεν είμαι τέτοιο και βλέπω και αυτό. Τι κάνει, αυτό είναι δικό σου ζωή. Κάνε ό,τι θες, κόψε το λαιμό σου αν θες. Ναι. Συμφωνώ. Αλλά γενικά. Εγώ τι να κάνω, εγώ αυτό βλέπω, φίλε. Αλλά γενικά ξέρεις τι γίνεται. Γενικά επειδή αυτό είναι ένα μέσον που το χρησιμοποιούν καθημερινά μανάδες, παιδιά και πρέπει να είναι λίγο πιο ασφαλή. Κατάλαβε. Έχω οικογένεια, έχω γόνια, έχω πίτια. Και αυτό σου λέω, πρέπει να είναι λίγο πιο ασφαλές, κατάλαβες. Αυτό είναι το μείζον ζήτημα. Άμα κοιτά, άμα έτσι βλέπει, άμα λέει είναι ρουφιανό. Εγώ δεν είμαι... δεν είσαι ρουφιάνος, δεν ασχολείσαι, δεν λες τίποτα ναι, και αυτά. Φίλε, τι κάνει άλλο, κάνει. Κάνε ό,τι θες. Ναι. Μη με ενοχλείς εμένα, πάω στη δουλίτσα μου. Ναι, ωραίος. φίλε. Πώς σε λένε? Χασάν. Χάρηκα, ρε Χασάν. Είσαι ωραίος μάγκας, είσαι ωραίος. Σε ποια στάση σταματάς? Το τέρμα. Εδώ τέρμα. Πού είναι, σταθμό Λαρίσης? Ναι. Αυτό είναι μόνο. Ναι. Δεν έχει πολύ πανηγύρι. Όχι, μετά πάω σπίτι. 5 λεπτά σπίτι. Ωραίος ρε μάγκα. Χάρηκα πολύ. Και εγώ. Πάμε να δούμε. Καλό βράδυ, αδερφούλη. Ως τώρα, όπως βλέπετε, δεν είναι και τόσο επικίνδυνο. Να μην λέμε μαλακίες και μπατζιλίκια. Ποτέ δεν θα πω εγώ σε εσάς και σε κανέναν δεν έχω πει στη ζωή μου. Αυτό που σίγουρα είδα είναι κάποιους χρήστες παράνομων ουσιών. Βέβαια, φυσικά αυτό έτυχε έτσι. Και νομίζω και εγώ είμαι και λίγο πιο ευδιάθετος. Οπότε νομίζω είναι πιο δύσκολο να προσπαθήσει κάποιος να με κλέψει, θα έλεγα. Βγαίνοντας και αποχαιρετώντας το περιβόητο αυτό μέσο μαζικής μεταφοράς και έχοντας αποκτήσει μια καλή εμπειρία, φτάσαμε ευτυχώς με ασφάλεια. Σταθμό Λαρίσης, λοιπόν, περίπου 10:30 και δεν είναι και μία από τις καλύτερες περιοχές και αυτή που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε ταξί και μετά μετρό για να δούμε τα υπόλοιπα μέσα μαζικής μεταφοράς πόσο ασφαλή είναι. Προχωρώντας λίγα μέτρα πιο κάτω από το σταθμό του ΟΣΕ είχε μια πιάτσα από ταξί και πλησιάζοντας το πρώτο πράγμα που ρώτησα ήταν: μπορείτε να μας πάτε στο Σύνταγμα, 2 άτομα? Έχει κίνηση, έχουν εκδήλωση για τα τρένα και δεν περπατάει τίποτα. Κανείς? Κανείς, καμάρι μου. Ωραία. Ήθελε να πάω Ηρόδο Αττικού και μου λένε ότι την αστυνομία το 100, ναι. Κυρία είναι κλειστά. Πάρ' το 100 να σου πει, καμάρι. Μέχρι κάπου λίγο πιο κοντά μπορείτε να μας πάτε? Καμάρι μου, πιο κανένα, σου πάρω 10 ευρώ, δεν άξιζε το κόπο. Περπάτα του να φύγεις. Πάρτε μου 10 ευρώ, δεν πειράζει. Όχι. Δεν θέλετε? Όχι, δεν έχει νόημα να πιαστεί το πόδι στο αμπραγιάζ. 5 βήματα, 3 βήματα. Να είστε καλά. Οπότε
Να κρυβόμαστε, καμάρι μου, ούτε το μετρό μετράει, σταματάει ούτε τίποτε. Πήγε από εδώ, Δελιγιώργη, απέναντι, στα 2 και όπου σταματήσει. Κουπί! Είναι μια κουπί. Ευχαριστώ. Γιατί άμα σταματάει, παιδί μου, πριν την καθμόνος ο κόσμος, ναι, είναι κοροϊδία, παλικάρι. Τέλεια. Έχετε δίκιο. Εγώ χάνομαι αυτά που λέω. Αλλά είστε τίμια, έχετε αξιοπρέπεια και εύχομαι καλές δουλειές. να είμαστε καλά, παιδί μου, μόνο. Απίστευτη κυρία και σοβαρή επαγγελματίας, θα έλεγα. Ποδαράκια. Κουπάκι. Σήμερα είναι πολύ κοπιμπρό. Συνεχίσαμε αναγκαστικά το διπορικό μας μέχρι την εξίσου περιβόητη Ομόνια, φτάνοντας μάλιστα στο χειρότερο στενάκι της Αθήνας, όπου δεκάδες εξαρτημένα άτομα κοίτονται στο πάτωμα κάνοντας παράλληλα χρήση και αργοπεθαίνοντας στο δρόμο. Έτσι, μπαίνοντας στο πρώτο μπακάλικο που βρήκα μπροστά μου, ούτως ώστε να ρωτήσω τον άνθρωπο πώς αντιμετωπίζει την κατάσταση που επικρατεί. Έχεις μαγαζί στην καρδιά, στην καρδιά, όλα extreme εδώ. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορέσαμε και πολύ καλά να επικοινωνήσουμε, διότι δεν μιλούσε σχεδόν καθόλου ελληνικά. Φυσικά πήραμε και 2 κρουασάν για να μην φύγουμε με άδεια χέρια. Λέω, εδώ πέρα είναι επικίνδυνα. Όχι, εδώ έξω δεν στη γίνεται, ρε φίλε. Ο κόσμος, όταν βλέπει αυτά έξω, μπαίνει εδώ να αγοράσει. Φοβάται λίγο όμως. Ούτε εκεί κόσμο άγορα δεν είναι. Έλα, φίλε μου. Να είσαι καλά. Περνώντας από το περιβόητο στενάκι της Ομόνοιας, αυτό που συμπέρανα είναι ότι δεν πρόκειται η κατάσταση να αλλάξει ποτέ. Όσο βίντεο και να γίνουν, ό,τι και να δείξουν, όσα σκηνικά και να γίνουν, όσοι και να χάσουν τη ζωή τους στο δρόμο από τα παράνομα φάρμακα, δεν θα αλλάξει ποτέ αυτή η κατάσταση και αυτό σε μια ευρωπαϊκή χώρα και στο κέντρο της να έχει τέτοιες συνθήκες διαβίωσης ο κόσμος εδώ πέρα. Απίστευτο! Το πάτωμα εδώ μυρίζει όλο κάτουρο, έχει σκουπίδια, έχει χρησιμοποιημένες σύριγγες. Δεν θα αλλάξει ποτέ η φάση εδώ. Συνεχίζουμε, χωρίς να πέσουμε, προς το μαγευτικό σύνταγμα. Και λίγα μέτρα πιο κάτω, χωρίς να το καταλάβω, έπεσα σε μια πιάτσα ιερόδουλων γυναικών. Οπα. Where are you from? Okay, sorry. Δυστυχώς, η τοξικοεξάρτηση, η πορνεία και η έλλειψη στέγης αποτελούν το τρίπτυχο της ζωής των χρηστών της περιοχής. Λοιπόν, πίσω μου έχουμε ιερόδουλες, οι οποίες μας έχουν μπανάρει. Και πάμε να ρωτήσουμε πόσο κοστίζει. Εννοείται πως δεν θα κάνω κάτι, απλά για να δείτε τι γίνεται στο κέντρο της Αθήνας, έτσι. 10:30. Γύρισα και πάλι πίσω στις γυναίκες που με κοίταζαν ψάχνοντας έναν πιθανό πελάτη και το πρώτο πράγμα που τις ρώτησα ήταν How much? 40? 20? 20? Where? Hotel where? Where is it? This is here. You are a trans? Yeah. Trans. You? Γυναίκα, κοπέλα. At every night. At 12. Okay. 12 θα έρθω, όχι τώρα, είναι νωρίς. Θα με δουν. Φυσικά δεν θα πήγαινα έτσι, μην παρεξηγηθώ κιόλας. Ποδοφράγματα, δείτε λίγο, έχει κλείσει ο δρόμος με ένα κάδο, πυροσβεστική. Πολύ πιθανό να δούμε και επεισόδια, έτσι. Μην φάμε κανένα δακρυγόνο μόνο. Αστυνομία έχει. Πάμε. Ενώ φτάνοντας στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Χαίρετε, τι κάνουμε, όλα καλά. Τι κάνουμε, όλα καλά. Να ρωτήσω κάτι, έχει επεισόδια τίποτα? Στο Σύνταγμα. Έγινε. Να είστε καλά. Όπως βλέπετε, 2 κάδοι έχουν κλείσει το δρόμο. Φυσικά κάποιος τους έχει βάλει, έτσι. Και για να είναι και κλειστή κυκλοφορία πιο κάτω και να περνάνε μόνο λίγα αμάξια, κάτι γίνεται. Επεισόδια, έχει κόσμο, διαδηλώσεις, δεν γνωρίζω. Πάμε. Λιάγκα, είμαι σεισμολόγος. Γίνεται χαμός, έχουν πέτρες προς Βρετάνια. Και αυτό τι είναι? Μαλόξ, να βάλεις στα μάτια. Ωραία, άμα φάω τέτοιο, τα βάζω γύρω-γυρό. Βάλε σίγουρα εδώ πέρα να καλυφθείς full, δακρυγόνα και βρωμάει καμένο όλο. Έχουν κάψει κάπου στα πάντα. Όχι. Δεν είναι τίποτα. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα αδερφέ. Να είσαι καλά. Τώρα, όσο πλησιάζουμε, το μόνο που θέλω να σας ζητήσω είναι να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι μου και εγώ θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Βλέπετε, έρχομαι παντού και πάω παντού. Δακρυγόνα και σκουπίδια είναι παντού, με αναποδογυρισμένους και καμένους κάδους, ενώ πατίνια είναι πεταμένα δεξιά και αριστερά του δρόμου, κοντά στη Βουλή των Ελλήνων. Αριστερά βλέπετε οι δημοσιογράφοι που κάνουν το καθήκον τους και δεν κινδυνεύει η ζωή τους. Αστυνομία εδώ πέρα, ματάδες. Γενικά δεν έχει πάρα πολύ κόσμο εδώ, αλλά όσο προχωράμε νομίζω έχει και περισσότερο. Πάμε. Το συλλαλητήριο είχε αρχίσει νωρίς το απόγευμα και παρόλο που υπήρξαν επεισόδια και ήταν και αργά, είχε ακόμη κόσμο που διαδήλωνε ειρηνικά, φωνάζοντας ασταμάτητα συνθήματα για το έγκλημα που προσπαθούν να συγκαλύψουν. Με χαρά παρακολουθώ το γεγονός ότι χιλιάδες άνθρωποι συγκεντρώνονται σε πολλές πόλεις, εκφράζοντας την αγανάκτησή τους για την τραγωδία. Ανάμεσα σε ανεξάρτητη ηλικία, φύλο και κοινωνική τάξη, βγαίνουν στους δρόμους για να απαιτήσουν δικαιοσύνη και ασφαλείς συνθήκες μεταφοράς.
Ένα μεγάλο respect σε όσα παιδιά έχουν έρθει και παρευρεθεί σε όλες τις πορείες. Εγώ είμαι σε όλες. Έχουν πάρει γονείς σε σακούλες τα παιδιά τους. Κόκαλα και κάποιοι δεν τα βρήκαν. Οπότε το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να δίνουμε το παρόν σε όλες αυτές τις κοινοποιήσεις. Πας και βρουν το δίκιο τους οι γονείς των αδικοχαμένων παιδιών. Ζουν με αυτόν τον πόνο και κανείς από εμάς δεν μπορεί να καταλάβει αυτό που νιώθουν. Ελπίζω ότι θα συμμετέχουμε σε κάθε εκδήλωση μέχρι να δικαιωθούμε. Όπως το άλλο το παλικαράκι εδώ που έκλαιγε, 21 έμεναν 25 max. Έκλαιγε το παιδί, λες και είναι μωρό. Και την ασπίδα δεν τη σήκωσε και πήγε ο άλλος ο μαλάκας ο υπεύθυνος από πίσω και τον σκούτηξε να τη σηκώσει. Αυτό δεν είναι ανθρωπιά, φίλε. Οι περισσότεροι από εδώ δεν είναι παχαλάκιδες. Τι μου σε θέλω μαζί μου σε αυτό το πράγμα. Δικαιοσύνη! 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 Θα πάω, θα πάω. Απλά έχει τον νόμο του, ρε φίλε. Κάτσε πίσω. Εγώ είμαι 30 χρόνια. Εγώ, αδερφέ, όταν έβγαινα σε αυτές τις πορείες και το κεφάλι μου ήταν έτσι, άστο. Πες σε κάνα πιτσιρικά. Εγώ 31 χρόνια είμαι. Αλλά καλά κάνεις που τα κράεις, έτσι. Πίνεις ακόμα, ρε μαλάκα. Και λίγα λεπτά αργότερα, όσο κι αν κυλούσαν ομαλά και ειρηνικά τα πράγματα. Μέσα στον κόσμο, ρε, ρίχνουνε, δείτε. Πού κάναμε εδώ. Μέσα στον κόσμο, παιδιά. Δείτε τον. Μέσα στον κόσμο, τι είναι αυτά που έχουμε. Εντελώς χωρίς λόγο, φάγαμε δακρυγόνο και μας κυνηγούσαν. Εγώ δεν είμαι με κανέναν, έχω έρθει για τα παιδιά, για τα τέμπη και έφαγα τώρα χωρίς λόγο δακρυγόνο και μας κυνήγησαν. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Αυτό που κάνουν είναι να διώχνουν τον κόσμο για να μαζεύονται εδώ πέρα και να φύγουν όλοι από το Σύνταγμα σιγά σιγά και να διαλυθεί. Αυτό κάνουν. Λοιπόν, έχουμε βρει εδώ, πώς τη λένε? Φραντσέσκα. Έχει έρθει ειρηνικά στην πορεία. Με σπροξενές τώρα, ρε μαλάκα, κάτσε με εδώ ομάδες της αστυνομίας ανεβαίνουν προς τα πάνω. Δεν βλέπω να ενοχλούν κάποιον, αλλά πρέπει να καταγράφει. Και για να είμαι απόλυτα ειλικρινής και αντικειμενικός, σίγουρα υπήρχαν άτομα εκείνη τη στιγμή στο πλήθος που ήρθαν για να δημιουργήσουν επεισόδια, προκαλώντας ή ακόμη και πετώντας πράγματα προς την αστυνομία. Τώρα, εάν ήταν κρυφή αστυνομική ή κάτι άλλο, δεν το γνωρίζω. Καλησπέρα! Κατέβείτε. Όλα καλά, εντάξει, δεν γίνεται κάτι. Κατέβείτε κάτω, ρε. Ναι, βέβαια, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πάμε. Δεν με ενοχλούν. Δεν βγάζω φωτογραφία. Βίντεο βγάζω. Να είστε καλά. Εγώ δεν δημιουργώ πρόβλημα, απλά καταγράφω την κατάσταση. Ούτε ενοχλώ κανένα, ούτε με αυτούς είμαι, ούτε με κανέναν. Έχω έρθει για τα θύματα, αυτό είναι όλο. Τώρα, να είστε καλά. Προσωπικά θεωρώ ότι όλα τα επεισόδια που σχετίζονται είτε με προβληματικούς αστυνομικούς, οι οποίοι πρέπει να περνούν ψυχολογικά τεστ πριν ενταχθούν στα σώματα ασφαλείας, είτε με άτομα που επιδιώκουν να προκαλέσουν ζημιές, αμαυρώνουν τις ειρηνικές διαδηλώσεις. Φυσικά, όλοι οι διαδηλωτές δεν είναι οι ίδιοι, όπως και οι αστυνομικοί. Όπως και να έχει, ελπίζω να δώσουμε δυναμικό παρόν και στις εκλογές, ψηφίζοντας ένα αξιόλογο κόμμα που θα νοιάζεται τουλάχιστον για την ασφάλεια του πολίτη. Αν υπάρχει κάποιο. Νομίζω τώρα το μόνο που μένει είναι να βρούμε πώς θα γυρίσουμε πίσω. Και ευελπιστώ να μην τελειώσουν οι πορείες, οι διαδηλώσεις και τα συλλαλητήρια μέχρι να δικαιωθούν οι ψυχές. Και λίγα μέτρα πιο κάτω βρήκα κάποιες τουρίστριες που δεν έδειχναν να ανησυχούν ιδιαίτερα. Where are you from? Lebanon. What is this? You need to know Lebanon. Lebanon! Sorry. I don't speak good English. You are afraid for this moment with police and... We're a bit used to it. We used to protest and everything. It's common. We're not afraid. Okay. Yeah. Nice to meet you, thank you. It's good, ice cream. You need to taste it. Really? Yeah, you're missing out. Okay. Your name? I can't tell my name. Why? You are famous? Yes. In your country? Yeah. What is your job? Influencer? You are influencer? Sorry. Hello. She's an influencer too. Really? You are influencer? Okay. Περιμένουμε για ένα second. Πέσε με πάνω και σε influencers. Thank you, girls. Πάγαμε για πιστόλι. Στη συνέχεια κατευθυνθήκαμε προς το μοναστηράκι για να πάρουμε το μετρό από το σταθμό και έπειτα κάποιο ταξί για να επιστρέψουμε στο μενίδι που είχαμε αφήσει το αυτοκίνητο. Και η αλήθεια είναι ότι δεν συνηθίζω να χρησιμοποιώ τα μέσα, οπότε είχα ένα μικρό θεματάκι με τα εισιτήρια του μετρό. Πάσε, μάνα. Τι να πατήσω, ρε μάνα, δεν βγάζει. Κοιτιόμαστε εδώ 10 λεπτά. Έχουμε και λίγο photo shooting εδώ. Πού θα πάμε? Αττική. Πάμε με τα κορίτσια λοιπόν. Φύγαμε. Τα ονόματα σας δεν μου είπατε. Μαρίλια. Χριστίνα, Αναστασία και Μαρίλια. Ναι. Τέλεια. Δύο Κυπρές, μια Ελληνίδα. Μια χαρά. Χάρηκα πολύ. Να είστε καλά. Τα λέμε. Αττική.
Το μετρό στην Αθήνα θεωρείται γενικά ασφαλές, καθώς διαθέτει συστήματα ασφαλείας και είναι σε λειτουργία με υψηλά πρότυπα καθαριότητας και συντήρησης. Ωστόσο, όπως σε κάθε αστικό περιβάλλον, οι επιβάτες θα πρέπει να προσέχουν τα προσωπικά τους αντικείμενα και να είναι προσεκτικοί, ιδιαίτερα σε ώρες αιχμής ή σε γεμάτους χώρους. Το τελευταίο μας μεταφορικό μέσο για σήμερα θα είναι ταξάκι. Ευελπιστώ να δεχτεί κάρτα, γιατί κάποιες φορές στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, όταν τους δίνεις 50 που μου έχει τύχει η κάρτα, βασικά και εδώ, κάποιες φορές γκρινιάζουν και γίνονται λίγο επιθετικοί. Φυσικά, όλοι δεν είναι ίδιοι σε όλα τα επαγγέλματα, έτσι. Υπάρχουν επαγγελματίες, υπάρχουν και τροπετόπουλοι. Αρχικά παίρνετε κάρτα, γιατί δεν έχω μετρητά. Πάμε. Μενίδη, πόσο κοστίζει? Μια χαρά, μια χαρά. Μπορούμε να πούμε? Τέλεια, να είστε καλά. Αυτό που έμενε να κάνω ήταν λίγες ακόμη ερωτήσεις στον οδηγό. Έχει πολλά εδώ τέτοια. Κάθε βράδυ βλέπετε εσείς σκηνικά, Γεμάτο είναι. Γενικά, πιστεύετε ότι έχει φτιάξει καθόλου η κατάσταση? Ή χειροτέρευσε? Χειροτέρευσε, δεν έφτιαξε. Φοβάστε μη σας κλέψουν και σας καμιά φορά? Μόνο. Φανταστείτε όμως και μια μικρή κοπελίτσα πως φοβάται να μπει και σε ταξιά, έτσι, με αυτά που γίνονται και γενικά. Αυτό ήθελα να ακούσω, ναι. Τέλος, είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι η παραβατικότητα αφορά μικρές μερίδες της κοινωνίας μας, οι οποίες δεν καθορίζουν το σύνολο της εμπειρίας μας στην Αθήνα. Ας παραμείνουμε αισιόδοξοι και προσεκτικοί και ας συνεχίσουμε να αγαπάμε την πόλη, αποφεύγοντας ίσως σκοτεινές ή απομονωμένες περιοχές και τηρώντας ορισμένα μέτρα ασφαλείας στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Σόι και αυλαβής. Μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο.